Γεια σας lads, Κώστας εδώ και καλώς ήρθατε στο νέο μας βίντεο, το οποίο είναι φυσικά το καθιερωμένο μηνιαίο βίντεο στο οποίο αναλύουμε τα PC builds που έχουμε να προτείνουμε. Ο φετινός Οκτώβριος δυστυχώς είναι ένας μήνας ο οποίος δεν εμπνέει, μπορώ να πω, την αγορά PC, ιδιαίτερα γιατί έχουμε πολλά σκαμπανεβάσματα στην αγορά με πολλά προϊόντα να ανεβάζουν τιμές και άλλα να μην τα βρίσκεις καν. Όμως για αυτούς τους λίγους που θα στήσουν ένα PC σίγουρα θα χρειαστούν Windows. Και επειδή θα χρειαστούν Windows, καλό θα ήταν να τσεκάρουν τον χορηγό μας για αυτό το βίντεο. Το G2Deals είναι ένα έμπιστο website με το οποίο συνεργαζόμαστε, από το οποίο μπορείτε να προμηθευτείτε κλειδιά για παιχνίδια, antivirus, Office και άλλα προγράμματα, Xbox Live και PSN κάρτες, όπως επίσης και τα Windows 10. Πέραν αυτού μην ξεχνάτε πως με τον κωδικό LA20 που θα βρείτε κάτω στο description, μαζί με το link για τα Windows, κερδίζετε μια έκπτωση 20% για το κλειδί που θα αγοράσετε. Αφού πραγματοποιήσετε την πληρωμή σας με όποιον τρόπο προτιμάτε, τσεκάρετε το email σας για να παραλάβετε το κλειδί που μόλις αγοράσατε και μετά να ενεργοποιήσετε τα Windows με μόνο 2 κλικ. Λοιπόν, ξεκινάμε όπως πάντα με τα builds τα οποία είναι για γραφείο ή αλλιώς εκτελούν χρέη HTPC, το οποίο σημαίνει, για όσους δεν ξέρουν, Home Theater PC. Στα 250 ευρώ έχουμε το κλασικό build που έχουμε δει κοντά 3 μήνες τώρα. Μισό λεπτό. Έχουμε το κλασικό build που έχουμε δει τώρα εδώ και 3 μήνες με τον Athlon 3000G, την Gigabyte A320M S2H, 8GB 3000 MHz Aegis, μια χαρά είναι για ό,τι θα κάνει αυτό το PC. Το System Power 9 για τροφοδοτικό, το οποίο το έχουμε κάνει και review, αρκετά καλό τροφοδοτικό για τα λεφτά του και ειδικά στο συγκεκριμένο σύστημα είναι πολύ καλό. Τον Kingston, τον A2000, τον NVMe που είχαμε πει στο προηγούμενο βίντεο ότι συμφέρει να βάλεις NVMe για να έχεις περισσότερες θύρες SATA ελεύθερες, γιατί έχει περιορισμένες θύρες η συγκεκριμένη μητρική. 1 TB σκληρός δίσκος, κλασικά, και ένα κουτάκι το οποίο είναι ένα απλό κουτί που θα κάνει τη δουλειά του. Απλά πράγματα. Θα ήθελα να πάμε να δούμε όμως το νέο σύστημα που προσθέσαμε, γιατί γενικά προσπαθούμε να βάζουμε νέα πράγματα κάθε φορά, κάθε μήνα. Το οποίο νέο σύστημα είναι ένα σύστημα γραφείου το οποίο ειδικεύεται σε βαριές εργασίες. Δηλαδή τα απλά πράγματα, π.χ. να εκτελεί χρέη γραφομηχανής, να τρέχω κανένα Excel, να έχω συνδέσει την ταμιακή μου π.χ. τα κάνει και το HTPC με τα 250 ευρώ που είδαμε και πριν. Αν θέλουμε να τρέξουμε κάτι πιο βαρύ, που δεν ξέρω τι μπορεί να είναι αυτό, αλλά σίγουρα κάποιος που έχει ένα μαγαζί θα ξέρει κάτι παραπάνω, έχουμε αυτό εδώ το σύστημα. Λοιπόν, Heavy Office Use 325 ευρώ. Το πρώτο σύστημα και το τελευταίο το οποίο φοράει Intel επεξεργαστή. Γιατί ο i3 10100 στα λεφτά του είναι πραγματικά ο καλύτερος επεξεργαστής με ενσωματωμένα γραφικά και προσφέρει ουσιαστικά τις περισσότερες επιδόσεις. Μια εναλλακτική σε αυτά τα λεφτά θα ήταν ο 3200G της AMD, ο οποίος έχει δυνατότερα ενσωματωμένα γραφικά, τα οποία όμως δεν μας ενδιαφέρουν. Όμως το 3200G δεν έχει SMT, δηλαδή έχει μόνο 4 πυρήνες και 4 threads. Ο 10100 από την άλλη εδώ πέρα είναι τετραπύρινος και βλέπουμε, άμα πάμε και στο Scrooge στη σελίδα του, ότι τα threads αριθμούν 8. Συν ότι έχει και ένα πολύ καλό base frequency και boost, οπότε σίγουρα είτε multi-core εφαρμογές θέλουμε είτε single-core εφαρμογές θα τις τρέξει πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, έχουμε μία αντίστοιχη H410M μητρική, αντίστοιχη με την A320 που είδαμε στο προηγούμενο build, ουσιαστικά δεν αλλάζει τίποτα και το υπόλοιπο build είναι ακριβώς το ίδιο. Η μόνη αλλαγή λοιπόν ήταν στον επεξεργαστή και αναγκαστικά και στη μητρική, επειδή αλλάξαμε και socket. Πάμε λοιπόν να περάσουμε στις gaming συνθέσεις, οι οποίες είναι λίγο καχεκτικές, μπορώ να πω. Λοιπόν, 720p competitive 1080p, η σύνθεση πρακτικά παρέμεινε η ίδια. Βασικά δεν άλλαξε απολύτως τίποτα, είναι ακριβώς η ίδια. 3200G, B450M S2H, πολύ καλή μητρικούλα για τα λεφτά της. 16GB Aegis στα 3200 MHz. CV450 το έχουμε κάνει review, αρκετά καλό τροφοδοτικό. Intel High 240GB επίσης τον έχουμε κάνει review, πολύ καλό SSD. Και για κουτάκι το κλασικό Deepcool D-Shield V2, το οποίο το έχουμε βάλει εδώ και πολύ καιρό και ξέρουμε ότι είναι αξιόπιστο κουτί.
Πάμε αμέσως στο entry level 1080p σύστημα στα 425 ευρώ, το οποίο είναι ουσιαστικά μία αναβάθμιση από το προηγούμενο. Λοιπόν, σε σχέση με το προηγούμενο, αναβαθμίσαμε τον επεξεργαστή από τον 3200G στον 3100. Μη σας ξεγελά ο μικρότερος αριθμός, ο 3100 είναι αρκετά καλύτερος από τον 3200G λόγω περισσότερων πυρήνων, αλλά και το γεγονός ότι είναι Zen 2 αρχιτεκτονική, όχι Zen Plus που είναι ο 3200G. Κρατήσαμε ίδια τη μητρική. Είχαμε μια υποβάθμιση στην RAM, βάλαμε μόνο 8GB 3000 MHz γιατί δεν έβγαινε το budget ουσιαστικά. Αλλά πλέον έχουμε μια εξειδικευμένη κάρτα γραφικών dedicated, την Palit GTX 1050 Super 4GB Storm X. Τροφοδοτικό, SSD και κουτί παρέμειναν τα ίδια, οπότε δεν τα αναλύω παραπάνω. Πάμε όμως τώρα στο mid-range 1080p σύστημά μας, τα 525 ευρώ, στο οποίο είχαμε μερικές αλλαγές. Λοιπόν, αρχικά θα παρατηρήσετε πως το CPU έμεινε το ίδιο, ο 3100, όμως έχουμε βάλει αυτή τη φορά την MSI B450M Pro VDH Max για μητρική, η οποία είναι μια πολύ καλή μητρική. Την βρίσκαμε στα 70 με 75 ευρώ παλιότερα, αλλά πλέον έχει πέσει στα 65, το οποίο είναι πολύ θετικό διότι είναι ίσως από τις καλύτερες μητρικές που θα μπορούσες να βρεις στα 70 με 75 ευρώ και τώρα τη βρίσκεις 10 με 5 ευρώ φθηνότερη. Τα 16 GB RAM προφανώς επέστρεψαν γιατί ανέβηκε το budget, οπότε μπορούμε να τα ξαναχωρέσουμε. Και αναβαθμίσαμε την υλοποίηση της κάρτας γραφικών, παρέμεινε δηλαδή η 1060 Super, απλώς πήγαμε σε καλύτερο μοντέλο. Στο τροφοδοτικό τώρα έχουμε το Cooler Master Mastervat T500 Bronze V2, το οποίο είναι ένα πολύ καλό τροφοδοτικό. Πραγματικά η Cooler Master, ενώ είχε πολύ άσχημα τροφοδοτικά, τα πρώτα Mastervat T, τα Mastervat ή Bronze V2 είναι πολύ καλά τροφοδοτικά. Βασικά θα έλεγα τρομερά τροφοδοτικά για την τιμή τους. Το συγκεκριμένο μάλιστα θα δείτε ότι το έχουμε και σε όλα τα υπόλοιπα build όσο κατεβαίνουμε, την ίδια σειρά τουλάχιστον. Λοιπόν, Intel Zohai 240, βάλαμε έναν σκληρό 1TB γιατί εντάξει 240 GB στον SSD δεν φτάνουν, πρέπει αναγκαστικά να κάνεις μια επέκταση χώρου, εδώ την προσφέρουμε έτοιμη. Και το κουτί τέλος άλλαξε στο Silentium Signum SG1 TG, το οποίο είναι μια πολύ σημαντική αναβάθμιση σε σχέση με το Deepcool το V2. Το συγκεκριμένο κουτάκι εντωμεταξύ παίζει να το δούμε και σε review, γιατί έχουμε επικοινωνήσει με την Silentium, οπότε θα δείξει. Από εμπειρίες ας πούμε γνωστών μου και φίλων μου έχω ακούσει πως είναι ένα πολύ καλό κουτί για τα λεφτά του. Να δούμε αν θα πούμε το ίδιο και στο review. Λοιπόν, τώρα πάμε στο πρώτο περίεργο σύστημα, το Maxed Out σύστημα 1080p στα 650 ευρώ. Έχουμε τον 3600, τον κλασικό και πασίγνωστο, ο οποίος έχει γίνει ακριβότερος κατά 15 ευρώ νομίζω. Έχουμε καλύτερη μητρική σε σχέση με πριν. Στα build του Σεπτεμβρίου, αν παρατηρήσετε, είχαμε την B450M Pro VDH. Εδώ πέρα βάλαμε την B450M A Pro Max γιατί και αυτή ας πούμε έχει πλέον χαμηλότερη τιμή. Όμως θα παρατηρήσετε ότι ο σκληρός δίσκος που είχαμε εδώ πέρα στο προηγούμενο σύστημα εξαφανίστηκε. Λοιπόν, γιατί έγινε αυτό? Ουσιαστικά με την Pro VDH για μητρική και τον σκληρό δίσκο το σύστημα έβγαινε κάπου στα 675 ευρώ και δεν ήθελα το συγκεκριμένο σύστημα να ξεπεράσει τα 650 ευρώ. Ωραία, τουλάχιστον να είναι συν 10 ευρώ που το κρατάω συνήθως. Οπότε αναγκαστικά κάτι έπρεπε να φύγει ή να γίνει downgrade σε κάτι. Να πάω σε 3100 ξέρω εγώ ή να πάω σε χειρότερη κάρτα δεν το θεωρούσα συνετό, οπότε αποφάσισα να βγάλω απλώς τον σκληρό δίσκο γιατί παιδιά, επεξεργαστή και κάρτα γραφικών να αγοράζεις μια φορά, σκληρό δίσκο 35 ευρώ κάνει 40, μπορείς να πάρεις μετά και από 2 μήνες ξέρω εγώ και να τον βάλεις πολύ εύκολα πάνω. Δεν είναι δηλαδή το ίδιο πράγμα. Επεξεργαστής και κάρτα δηλαδή είναι επένδυση σε σχέση με το σκληρό. Από την άλλη βέβαια όταν έβγαλα το σκληρό μου περισσεύανε ξέρω εγώ κοντά 5 ευρώ, ήταν στα 645 το σύστημα, οπότε λέω ίσως πρέπει να βάλω κάτι λίγο καλύτερο. Το λίγο καλύτερο τελικά που έβαλα ήταν η A Pro Max, η B450, η οποία είναι ουσιαστικά μια σημαντική αναβάθμιση, κοστίζει 15 ευρώ από πάνω. Συγκεκριμένα αυτό το σύστημα είναι στα 660 ευρώ ακριβώς, οπότε
πέφτει αρκετά καλά ας πούμε στο budget των 650 που έχουμε ορίσει. Ας πάμε όμως στο επόμενο σύστημα, το οποίο είναι το mid-range 1440p σύστημα, το οποίο παλαιότερα ήταν στα 825 ευρώ, αλλά εδώ πέρα μπορούσαμε να αυξήσουμε το budget κατά 25 ευρώ και το πήγαμε στα 850. Λοιπόν, εδώ πέρα δεν έχει γίνει κάποια αλλαγή, πέρα από το γεγονός ότι αλλάξαμε την Pro VDH για την A Pro Max, η οποία όπως είπα και πριν είναι καλύτερη. Ο λόγος που έγινε η αλλαγή σε αυτό το budget, ας πούμε, το πήγαμε 25 ευρώ πιο πάνω, είναι επειδή τα πάντα ακρίβηναν και δεν μπορούσαμε να κόψουμε κάτι, ας πούμε, χωρίς να χαλάσει κάπως η σύνθεση, οπότε αναγκαστικά ανεβάσαμε το budget. Εντάξει, μεταξύ μας τώρα, άμα είναι να δώσεις 825 ευρώ, τι να δώσεις 850, τι 860, είναι πάνω κάτω το ίδιο πράγμα. Δηλαδή, εδώ νιώθω πιο άνετα να ανεβάσω το budget σε σχέση με το προηγούμενο που ήταν στα 6 εκατοστάρικα. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε και μια πολύ καλή κάρτα κιόλας. Έχουμε την RX 5700, την Dual Evo OC από την Asus, η οποία είναι μια τρομερά καλή υλοποίηση, έστω και αν δεν της φαίνεται, και αποδίδει σαν μια κλασική 5700, δηλαδή παίζετε τα πάντα σε 1440p, medium με high settings. Και άμα θέλετε κιόλας μπορείτε να μπλεχτείτε με BIOS Flash και αυτά να την κάνετε 5700 XT, αλλά γι' αυτό δείτε καλύτερα το βίντεο του Νικηφόρου που έχει εντρυφήσει πάνω στο θέμα. Λοιπόν, κατά τα άλλα το σύστημα παραμένει ίδιο με αυτό που είχαμε δει τον προηγούμενο μήνα, οπότε δεν θα πω πολλά παραπάνω. Εντάξει, okay, έχουμε 1 TB QVO, το Master Vati Bronze που είπαμε και προηγουμένως και το Silentium Signum SG1 TG για κουτί. Πάμε στο σύστημα των 1000 ευρώ, το οποίο είναι το σύστημα Maxed Out 1440p. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε και την πρώτη B550 των builds μας, η οποία είναι η B550A Pro. Γενικά διακρίνεται μια αγάπη για τις A Pro. Δεν το κάνω επίτηδες, απλώς είναι οι πιο VFM μητρικές. Η συγκεκριμένη μάλιστα μπορώ να πω ότι έπεσε κιόλας και 15 ευρώ, 10 με 15 ευρώ βασικά από την τελευταία φορά που την είχα δει. Δηλαδή πλέον είναι στα 115, πριν ήταν στα 130 με 125. Οπότε έχει ακόμα περισσότερο value. Φανταστείτε, η συγκεκριμένη μητρική είναι αρκετά καλύτερη από την Tomahawk, την γνωστή την B450 της MSI, που πιστεύω ότι πλέον όλοι ξέρετε το πόσο καλή και εκτιμημένη ήταν η Tomahawk από όλους τους PC enthusiasts, γιατί πραγματικά στα 100 ευρώ αυτό που έδινε ήταν ασύλληπτο σε σχέση με τις υπόλοιπες μητρικές βέβαια. Η B550A Pro δίνει ακόμα παραπάνω με 15 ευρώ ας πούμε ακριβότερη τιμή σε σχέση με την Tomahawk. Λοιπόν, εδώ πέρα πέραν από το B550 έχουμε και κάτι άλλο premium, το οποίο είναι η RAM, οι οποίες πραγματικά αυτές είναι να τις βάλεις πάνω και να τις κουμπώσεις στα 3800 MHz overclock μόνος σου, γιατί το παίρνουν πολύ εύκολα. Και το τρίτο premium πράγμα που έχουμε είναι η καλύτερη 5700 XT της αγοράς, την οποία κατέχω μάλιστα και έχω κάνει και review. MSI Radeon RX 5700 XT Gaming X, η οποία πολλοί από εσάς θα διαφωνήσετε ότι είναι η καλύτερη 5700 XT, θα μου πείτε ότι είναι η Sapphire Nitro. Επειδή το ψάξα το θέμα πολύ, πώς να το πω, εξονυχιστικά, αυτό το πράγμα δεν ισχύει. Η Nitro παίζει κάπου στα 100 MHz πιο κάτω στο core clock, έχει υψηλότερες θερμοκρασίες, έχει περισσότερο θόρυβο, οπότε δεν ξέρω ακριβώς πού είναι καλύτερη σε σχέση με την Gaming X. Στο μόνο τομέα που υπερτερεί η Nitro είναι πολύ απλά το γεγονός ότι έχει δύο BIOS, οπότε αν κάποιος ενδιαφέρεται για BIOS flashing κτλ, ναι, η Nitro ας πούμε θα μπορούσε να είναι καλύτερη επιλογή σε περίπτωση που πάει κάτι στραβά, ας πούμε, έχει στο δεύτερο BIOS. Κατά τα άλλα δεν μπορώ να δω ας πούμε γιατί κάποιος να προτιμήσει την Nitro αντί για την Gaming X, πέρα από το όνομα βέβαια, ok. Λοιπόν, η Gaming X όμως και 225W σε stock, το οποίο σημαίνει ότι πρέπει να έχουμε και ένα αρκετά γερό τροφοδοτικό. Ωραία. Γι' αυτό λοιπόν έχουμε βάλει το TX 650M, το οποίο το είχαμε δει και στα builds του Σεπτεμβρίου, ένα πολύ καλό τροφοδοτικό και μπορεί να σηκώσει πολύ εύκολα ας πούμε ό,τι αναβάθμιση θα κάνουμε ας πούμε μελλοντικά σε αυτό εδώ το build. Όλα τα άλλα παρέμειναν τα ίδια πάνω κάτω,
βάλαμε και την Arctic Freezer 34 ας πούμε eSports Duo για ψύκτρα. Μπορείτε να δείτε και το review που είχαμε κάνει πριν περίπου, βασικά όχι ακριβώς πριν 2 εβδομάδες ήτανε. Πάμε όμως στο τελευταίο gaming σύστημα για σήμερα, το οποίο είναι το Midrange 4K στα 1200 ευρώ. Όπα Κώστα, τελευταίο και είναι το Midrange 4K. Να το δούμε και θα σας εξηγήσω. Λοιπόν, Ryzen 7 3706 για επεξεργαστή. Την προηγούμενη φορά είχαμε απλό 3600 σε όλα τα builds, ακόμα και στο Maxed Out 4K, το οποίο δεν έχουμε σήμερα κοντά μας. Οπότε τι έγινε εδώ? Λοιπόν, ουσιαστικά η AMD έβγαλε drivers οι οποίοι κάνουν την 5760 να αποδίδει σαν 270 Super και μην πω και λίγο καλύτερα. Οπότε η 270 Super που είχαμε εδώ πέρα και ήταν στα 500 ευρώ πλέον αντικαταστάθηκε από την 5760 που είναι στα 400 ευρώ. Ωραία. Το θέμα είναι ότι θα μπορούσαμε να πάμε, ξέρω εγώ, ίσως λίγο πιο πάνω. Σε τι να πάμε όμως? Σε 280 Super δεν έβγαινε το budget, σύν ότι δεν αξίζει. Να πάρεις 280 Super ενώ υπάρχει η RTX 3080 στην αγορά? Δεν πας. Και άμα το προτείναμε θα μας παίρνατε με τις πέτρες και θα είχατε και δίκιο. Ωραία. Οπότε εδώ πέρα ουσιαστικά διατηρήσαμε την ίδια κάρτα γραφικών, γιατί δεν έχει νόημα να αγοράσεις αυτή τη στιγμή κάτι καλύτερο, θα τραβάς τα μαλλιά σου μετά. Οκ. Εκτός και αν πας σε RTX 3080. Και απλώς ρίξαμε τα λεφτά ας πούμε, που μας έμειναν στον επεξεργαστή. Γιατί, ένας καλός επεξεργαστής είναι μια επένδυση. Έχουμε επίσης μια μικρή αναβάθμιση στην B550. Πήγαμε σε μια καλύτερη ας πούμε από την Gigabyte αυτή τη φορά. Φύγαμε από την A Pro. Αναβάθμιση επίσης σε σχέση με τα build του Σεπτεμβρίου έχουμε και στο κουτί, όπου έφυγε το Pure Base 500 Window, αν θυμάμαι καλά λεγότανε. Μπήκε ουσιαστικά το αναβαθμισμένο και αρκετά καλύτερο Be Quiet Pure Base 500 DX Black, το οποίο το είχαμε δει σε ακριβότερα build. Οπότε πολύ καλό αυτό. Και φυσικά έχουμε και την ψύκτρα μας, την eSports Duo Freezer 34, η οποία όπως είδαμε και στο review της ας πούμε αποδίδει μια χαρά με το 3706 και τον κρατά σε πολύ χαμηλές θερμοκρασίες. Ήρθε η ώρα λοιπόν να εξηγήσω πού πήγε το Maxed Out 4K build στα 1450 με 1500 ευρώ που είχαμε στα build του Σεπτεμβρίου και δεν βλέπουμε. Λοιπόν, ουσιαστικά δεν έχει νόημα να πάρεις κάτι καλύτερο από το Midrange 4K build που έχουμε ετοιμάσει. Για ποιο λόγο? Γιατί αυτή τη στιγμή η αγορά των καρτών γραφικών είναι εντελώς ανούσια. Πάνω από 5760, όπως είπα και προηγουμένως, δεν υπάρχει νόημα να αγοράσεις. Υπάρχει νόημα να αγοράσεις την RTX 380, η οποία είναι στα 700 ευρώ και θα έμπαινε ας πούμε στο Maxed Out 4K build των 1500 ευρώ, γιατί χώραγε να μπει. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν τη βρίσκεις πουθενά, πρώτον, και δεύτερον, αν την βρεις θα την βρεις κοντά στο χιλιάρικο, όχι στα 700 ευρώ. Το οποίο μας βγάζει εντελώς off budget. Οπότε μέχρι να έρθει αυτή η κάρτα και στα ελληνικά καταστήματα να υπάρξει κάποιο stock τέλος πάντων, να πέσουν οι τιμές σε φυσιολογικά επίπεδα, δεν θα έχουμε και κάποιο build ας πούμε καλύτερο από το Midrange 4K που είδαμε πριν λίγο. Με αυτά και με αυτά λοιπόν φτάσαμε στο τέλος των gaming builds, οπότε πάμε να δούμε τις content creation συνθέσεις μας, ξεκινώντας φυσικά από το budget content creation σύστημα. Λοιπόν, αυτό το σύστημα το είχαμε δει και την προηγούμενη φορά, έμεινε ίδιο και παράλλαχτο, θα το περάσω σύντομα. 800 ευρώ budget, 3600 με μία B550 για να έχουμε και το PCIe Gen 4 ας πούμε, άμα στο μέλλον να αναβαθμίσουμε σε Gen 4 NVMe. 16 GB RAM, δυστυχώς αυτό το budget δεν χωράνε παραπάνω. Μία απλή 1660 Super γιατί χρειαζόμαστε το CUDA, το κλασικό τροφοδοτικό που είδαμε σε πολλά build. Ένα MX 500 στα 500 GB για SSD και ο MP510 NVMe από την Corsair στα 480 GB, τον οποίο ας πούμε τον έχω και προσωπικά και είμαι πολύ ευχαριστημένος από το συγκεκριμένο. Είναι ένας πάρα πολύ καλός NVMe για τα λεφτά που ζητάει. Φυσικά όλα αυτά στεγάζονται στο Signum SG1TG, το οποίο έχει αποδείξει ότι είναι ένα πολύ καλό κουτί. Το content creation τώρα στα 1200 ευρώ επίσης παραμένει ίδιο και απαράλλαχτο. Είχαμε ουσιαστικά αναβάθμιση στον επεξεργαστή, πλέον είμαστε στον 3706 όπως βλέπετε και εσείς. Βάλαμε μια λίγο καλύτερη B550 γιατί μας έφτανε το budget. Πήγαμε αυτή τη φορά σε 32 GB RAM στα 3600 MHz κιόλας. Και έχουμε την RTX 260 Gaming KO από την EVGA,
Είναι μια ιδιαίτερη πατέντα που έχει κάνει η VGA εδώ πέρα και μπορώ να πω ότι την εκτιμώ πάρα πολύ και προσωπικά σαν content creator, αλλά και γενικά σαν ιδιαίτερο προϊόν στην αγορά. Λοιπόν, εδώ έχουμε και τον Gen 4 Aorus δίσκο μας, τα 500 GB, γιατί τον χρειαζόμαστε προφανώς. Άμα φτιάχνεις σύστημα για να φτιάχνεις υλικό, ας πούμε, στα 1200 ευρώ, πού θα πας? Στον MP510, ο MP510 είναι για τους φτωχούς. 1200 ευρώ μπαίνει πολύ εύκολα ένας Gen 4 δίσκος και φυσικά οι ταχύτητες που παρέχει είναι αστραπιαίες. Έχουμε επίσης τον Samsung QVO 1TB για SSD του συστήματος, ας πούμε, γιατί αποδεδειγμένα καλός δίσκος και 1TB χώρο σε SSD δεν λέει ποτέ κανένας όχι. Μεταβαίνουμε λοιπόν και στο τελευταίο μας build για σήμερα, το οποίο είναι το Professional Content Creation Build στα 1600 ευρώ, το οποίο είναι το build του επαγγελματία. Ωραία. 3900X, ο οποίος μάλλον θα αλλάχτεί στον αντίστοιχο Ryzen 4ης γενιάς όταν μας έρθουν οι Ryzen 4ης γενιάς, ίδια μητρική με πριν, καλύτερες RAM με πριν όσον αφορά την υποστήριξή τους, ας πούμε, καλύτερες RAM με πριν όσον αφορά την υποστήριξή τους, αλλά και στο μέγιστο overclock που μπορεί να πιάσει κάποιος, αν θέλει βέβαια να ασχοληθεί με αυτό. Λοιπόν, έχουμε και πάλι ουσιαστικά την RTX 2060 KO Gaming από την VGA, κλασική αξία, δεν βρίσκεις κάτι καλύτερο μέχρι να ανέβεις, ας πούμε, στα 700 ευρώ πραγματικά. Και έχουμε και μια αναβάθμιση στο τροφοδοτικό, όπου έχουμε το Seasonic Focus PX, γιατί πραγματικά αυτό το σύστημα χρειάζεται ένα τροφοδοτικό με Platinum Efficiency, μιας και πιθανότητα θα μένει όλη την ώρα ανοιχτό. Όλη την ώρα ανοιχτό σημαίνει ότι θα έχεις, ας πούμε, κάποιες καταναλώσεις, γιατί μάλλον θα κάνει rendering, θα κάνει το ένα, θα κάνει το άλλο, οπότε θες όσο πιο πολύ γίνεται μεγαλύτερο efficiency για να μειώσεις, ας πούμε, το λογαριασμό του ρεύματός σου. Πέραν αυτού, το Focus PX είναι ένα πολύ καλό τροφοδοτικό, το οποίο σε περίπτωση που γίνει κάποια στραβή, υπέρταση, υπόταση, δεν ξέρω και εγώ τι, θα προστατέψει όλα τα κομμάτια, ας πούμε, που είναι συνδεδεμένα πάνω του, το πολύ να κάει το ίδιο και να μην πάρει όμως κάτι μαζί του. Αν και τέτοια συστήματα προσωπικά δεν θα ένιωθα άνετα να τα έχω απλώς στην πρίζα, θα έβαζα κάποιον σταθεροποιητή τάσης ή κάποιο UPS, σε ανάλογα χρήματα φυσικά με τα χρήματα του PC. Λοιπόν, στο storage τώρα έχουμε τον QVO 1TB που είδαμε και πριν, όμως ο Aorus Gen 4 αναβαθμίστηκε από τα 500 GB στο 1TB, το οποίο σημαίνει ότι έχουμε πολύ περισσότερο χώρο διαθέσιμο για να κάνουμε τα project μας. Και μάλιστα μιλάμε για χώρο ο οποίος είναι τρομερά γρήγορος. Πέραν αυτού, βλέπουμε εδώ πέρα αρκετό Be Quiet, γιατί είχαμε αναβάθμιση στο κουτί, φύγαμε από το Silentium, πήγαμε στο PureBase 500DX που είδαμε και προηγουμένως. Και η ψύκτρα είναι η Be Quiet Dark Rock Pro 4, η οποία είναι ένα μεγαθύριο. Αλλά ένα μεγαθύριο χρειάζεται για να ψήξει 12 πυρήνες που έχει ο 3900X, γιατί εντάξει, 12 πυρήνες. Και κάπου εδώ λοιπόν φτάνουμε στο τέλος των συστημάτων. Γρήγορο βίντεο, ίσως και λίγο πιο πρόχειρο από τις προηγούμενες φορές. Ίσως επειδή είμαι και λίγο πιο κουρασμένος και άϊπνος μια ημέρα. Αλλά ναι. Προσωπικά δεν προτείνω ούτε κανένας άλλος από τους TechLads να αγοράσετε σύστημα αυτή τη χρονική περίοδο, εκτός και αν το χρειάζεστε, ας πούμε, αυτή τη στιγμή και δεν μπορεί να περιμένει άλλο. Όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, η αγορά περνάει περίεργες φάσεις και σίγουρα θα ήταν πιο αποδοτικό και κερδοφόρο, στην τσέπη σας τουλάχιστον, το να περιμένετε τουλάχιστον κανένα μήνα. Δηλαδή από Νοέμβρη ή Δεκέμβρη θα αρχίσει να στρώνει το πράγμα, πιστεύω. Τέλος πάντων, τελειώσαμε το βίντεο ουσιαστικά. Αν σας άρεσε, πηγαίνετε κάτω, αφήστε μας ένα like, πατήστε αυτό το subscribe και το καμπανάκι και μην ξεχάσετε να κάνετε και ένα share, διότι μας βοηθάει πάρα πολύ να μεγαλώσουμε σαν κανάλι. Στο description υπάρχουν όλα τα social media μας, το Discord server μας, ας πούμε, που πλησιάζουμε τα 500 άτομα και καλό θα ήταν να μπείτε, ας πούμε, για να τα φτάσουμε τα 500 άτομα αυτά. Εμένα τώρα θα με ξαναδείτε την επόμενη εβδομάδα, Τετάρτη ή Κυριακή δεν ξέρω, μπορεί να μπει ενδιάμεσα βίντεο του Νικηφόρου. Όμως μέχρι να σας ξαναδώ, να περνάτε καλά και καλό χτίσιμο για τους λίγους που θα αποφασίσουν να χτίσουν κάτι.